Για όσους δεν βλέπουμε, μετά από εκπαίδευση, το λευκό μπαστούνι είναι ο μοναδικός τρόπος για να κινούμαστε αυτόνομα και με ασφάλεια. Ανιχνεύουμε μπροστά μας το έδαφος και έτσι, πριν χτυπήσουμε σε οποιοδήποτε εμπόδιο, έχουμε μπορέσει πρώτα να το βρούμε έγκαιρα για να το αποφύγουμε. Αυτό που κρατάω είναι το σαμάρι του σκύλου οδηγού τυφλών. Δεν είναι ένα απλό λουρί. Όταν το φορά ο σκύλος, καταλαβαίνει και σημαίνει ότι εργάζεται. Είναι τα μάτια του ανθρώπου που δεν βλέπει. Οπότε δεν το χαϊδεύουμε, δεν του αποσπάμε την προσοχή, δεν πάμε να το ταΐσουμε, δεν κάνουμε καμία ενέργεια για να διακόψουμε αυτά που έχει μάθει στην εκπαίδευσή του, γιατί μπορεί να γίνουν πολύ επικίνδυνα τα πράγματα τότε. Αν δείτε κάποια στιγμή στο σούπερ μάρκετ δίπλα σας ένα τέτοιο σκύλο, μην αντιδράσετε. Το ειδικό αυτό σαμάρι που φοράει σημαίνει ότι είναι σκύλος οδηγός ανθρώπου με πρόβλημα όρασης. Τα σκυλιά αυτά είναι ειδικά εκπαιδευμένα και πιστοποιημένα ώστε με βάση και την ελληνική νομοθεσία να συνοδεύουν παντού τον άνθρωπο με πρόβλημα όρασης χειριστή τους. Όπως φαίνεται, όταν ο σκύλος αυτός είναι σε εργασία, δηλαδή είναι τα μάτια του ανθρώπου που δεν βλέπει, δεν αντιδρά σαν απλό κατοικίδιο. Γι' αυτό και δεν πρέπει να του αποσπάμε την προσοχή, με κανέναν τρόπο. Όσοι έχουμε οπτική αναπηρία, έχουμε το δικό μας τρόπο για τις συναλλαγές. Ο ασφαλέστερος, κυρίως για τα χαρτονομίσματα, είναι το cash test. Ένα ανάγλυφο πλαστικό καρτελάκι το οποίο κρατάω και ας πούμε τυχαία παίρνουμε ένα χαρτονόμισμα, το βάζουμε μέσα στο cash test, διπλώνουμε και όπου αυτό καταλήξει, εδώ μου γράφει 20 ευρώ, θα υπάρχει η αντίστοιχη ανάγλυφη ένδειξη. Τυχαία ξαναδείχνω διότι τα ευρώ έχουν φτιαχτεί έτσι ώστε να ξεχωρίζουν από το διαφορετικό μέγεθος, 5 ευρώ και ούτω καθεξής. Μπορούμε να μαζευτούμε μια μέρα σε ένα σπίτι και να παίξουμε όλοι μαζί χαρτιά, είτε βλέπουμε είτε όχι. Η τράπουλα που εσείς διαβάζετε τα φύλλα της με τα μάτια, εγώ τα διαβάζω με τα χέρια. Ας πούμε 10 σπαθί, βαλές μπαστούνι κλπ. Έχω γεννηθεί τυφλός, αγαπώ το καλό φαΐ και ακούστε το κόλπο που θα με σερβίρετε άνετα και με ασφάλεια όταν με συναντήσετε και εγώ θα ξέρω τι θα φάω, πότε θα το φάω, όταν θέλω, αν θέλω να το φάω. Λοιπόν, το πιάτο στον τυφλό άνθρωπο το εξηγούμε με τη μέθοδο του ρολογιού. Μου έχουν πει τώρα εδώ, Βαγγέλη, το πιάτο λοιπόν ρολόι στις 12 η ώρα, ακριβώς στην κορφή του πιάτου, έχει το μισό λεμόνι που μπορεί να χρειαστείς, γιατί 3 η ώρα στο πιάτο είναι το ρύζι σου, 9 η ώρα είναι η χοιρινή τηγανιά, 1 η ώρα στην έξω μεριά του πιάτου είναι το μαχαιροπύρνο σου, γιατί δεν θέλουμε να λερωνόμαστε και να τρώμε με τα χέρια, και 11 η ώρα πάλι στην έξω μεριά του πιάτου, στην υγειά σας, το νεράκι μας. Να θυμάστε πάντα ότι αν κάθεστε απέναντί μου, το ρολόι το βλέπετε, άρα μου το περιγράφετε ανάποδα. Ένας χάρτης της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δείτε τον είδα και εγώ, με το δικό μου τρόπο. Είναι ανάγλυφος. Βλέπω για μένα σημαίνει ακούω, αγγίζω, μυρίζω ή γεύομαι κάτι. Φτιάχνω εικόνες με όλες τις άλλες αισθήσεις μου. Στην καθημερινότητα όσων έχουμε οπτική αναπηρία, πολλά πράγματα μας μιλάνε. Μας λένε ότι βλέπετε εσείς σε μία οθόνη. Από ένα θερμόμετρο που μπορεί να σου πει τη θερμοκρασία σώματος ή τη θερμοκρασία του χώρου που βρίσκεσαι, ένα κομπιουτεράκι για να κάνεις εύκολα οποιαδήποτε πράξη. Και όχι μόνο στα αγγλικά. Η ώρα είναι 6 και 11 λεπτά μετά μεσημβρίας.